σήμερα που έπαιξα είναι σε σύνθεση του Μάρκου Βαδακάρη, λέγεται «Σκύλα μ' έκανες και λιώνω», και εδώ το έπαιξα σε μια διασκευή που τραγουδάει ο Γιώργος Δαλάρας, σε τόνο ρε πειραιώτικο και χιτζασκάρ. Πάμε να κάνουμε αυτούς τους δύο δρόμους που μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους και μετά να κάνουμε το τραγούδι. Το πειραιώτικο πρώτα, που είναι βασισμένο πιο πολύ το τραγούδι σε αυτό το δρόμο, είναι ρε, μη ύφεση, φα δίεση, σολ δίεση, λα, σι ύφεση, ντο δίεση και ρε. Μοιάζει πάρα πολύ με το πειραιώτικο, με το χιτζασκάρ. Πάμε να κάνουμε και το χιτζασκάρ και να δούμε πού είναι η διαφορά. Λοιπόν, πρώτη νότα είναι το ρε, δεύτερη νότα το μη ύφεση, τρίτη νότα το φα δίεση, τέταρτη νότα εδώ στο χιτζασκάρ είναι το σολ, ενώ στο πειραιώτικο είναι το σολ δίεση. Εδώ είναι και η διαφορά μεταξύ των δύο. Οπότε έχουμε ρε, μη ύφεση, φα δίεση, σολ, λα, σι ύφεση, ντο δίεση και ρε. Όλο το υπόλοιπο είναι το ίδιο. Όπως σας είπα, βασίζεται πιο πολύ στο πειραιώτικο το τραγούδι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με την νότα ρε στην οκτάβα, χτυπώντας και τις τρεις χορδές. Το ίδιο. Το ίδιο. Και εδώ αλλάζει και μπαίνει το χιτζάζ, καρ, εδώ με το σολ. Πάλι χιτζάζ, καρ. Αυτή είναι και η εισαγωγή, την ξανακάνω άλλη μια φορά. Στην αρχή είμαστε στο πειραιώτικο. Εδώ τώρα στο χιτζάζ. Αυτή είναι και η εισαγωγή. Τώρα μπαίνουμε στο τραγούδι. Πάλι συνεχίζουμε να χτυπάμε και τις τρεις χορδές. Είμαστε στο πειραιώτικο από ό,τι βλέπετε, με το σολ δίεση. Μπαίνουμε στο χιτζάσκαρ. Σολ δίεση εδώ και εδώ σολ. Αυτό είναι και το τραγούδι. Το ξανακάνω άλλη μια φορά. Ξεκινάμε με το σολ δίεση και όλες τις χορδές. Αυτό είναι και το τραγούδι, και για να κλείσει ξεκινάμε πάλι στο ρε. Το ξανακάνω το πρώτο.
ξανακάνω και το δεύτερο. Και τώρα ό,τι κάναμε και στην εισαγωγή. Φα διέση, λα,